Όσοι ξέρετε, είμαστε Single Monsters. Ναι, παίζουμε Single Monsters. Αυτά που έχω είναι αυτό. Πώς το λένε μωρέ. Το Handbang, δεν ξέρω τι έχω. Λοιπόν, έχω τις Dipsters. Αυτά. Και έχω τις άλλες. Μου έκανα. Εντάξει, δεν πειράζει. Για θησαυρό τον έχω πετύχει ήδη μία φορά. Με πόσα διαμάντια. Ωραία. Γιατί το κάνω έτσι. Θησαυρό. Τα ξαναπήρα, δεν πειράζει. Λοιπόν, θα παίξουμε το memory game. Booga. Θα πάρω κλειδί. Το κλειδί το παίρνω, θες δεν θες. Θα πάρω άλλη μία Dipster. Δεν ξέρω. Plants, λέει καλά πω. Every monster knows who the plants go. Θα κάνω όλο εξάσκηση. Γιατί το κάνω κάθε φορά. Γιατί το κάνω κάθε φορά αυτό. Το έχω ξεπεράσει το νούμερο που θέλω. Το νούμερο που ακούγεται θέλω, το έχω ξεπεράσει. αλλά είναι Είναι 47. είναι Το έχω πάει 58. δεν ξέρω τι είναι βασικά, αλλά Φανταστείτε πώς αλλάζει. Μου το πίδα. Ξαναδώ κοπελίτσα μου, μπορείς να σταματήσεις. Όχι. Δεν θα μου χαλάσει το βίντεο όμως, επειδή εσύ σου σπάει τα νεύρα ένα παιχνίδι. Θα το χάσει. Wow. Με αυτό το πουτσι έλες δηλαδή. Yeah. 55.
Όχι. Ναι. Είδα. Πάμε να πάρουμε άλλη μία dipstick. Μπρο. Μπαλερίνα καπουτσίνο. Ναι, πια. Every monster knows who the plants grow. Every monster knows. Πάτα το. Who the Μη μου plants καλάς. grow. Άμα μου ξανακολλήσεις. Every monster knows who the plants grow. Every monster knows Πίτα. who the Δεν plants πήδηξα grow. καλά. Δεν πήδηξα. Πήδηξα πιο αργά. Πήδηξα πιο αργά. Φιλοπέτρα νερό. Ωραία, για πάμε λίγο. Φιλοπέτρα νερό. Φιλοπέτρα νερό. Ωραία, πάμε λίγο. Γιατί δεν... Και να το σταματήσεις. Σικά. Please. Παιδιά, είναι ο Καργαρίας. Παιδιά, εντάξει μωρέ, και 5 πολλά είναι. Παιδιά, έχω... Σαν το κόφτω. Λοιπόν, Μυρίζω. έχω κι άλλες. Παιδιά, μπορώ, μόλις είδα ότι μπορώ να αγοράσω και τη water ball. Danny do, I love the... Σύννεφο χιόνι. This game looks really simple. You can pass the first level just by Σύννεφο drawing a χιόνι, few. λοιπόν, πανεύκολο. Αν είπε μία τα ταΐσα, δεν έχω ταΐσει καν. Λοιπόν, αυτά που χρειάζομαι τώρα να ταΐσω. Τι 300 κύπελα. Δεν θέλω 300 κύπελα. Φερτά μου. Σου είπα φερτό. Να φτάσω 10. Εδώ μου λέει... Χαμό το 2 ήθελα. Πώς ήρθε? 15 Καν. εκατομμύρια. Παμ παραμ. Διαφημίσεις. 205. Drum, 205. drum, Εγώ really